την άλλη φορά να πάρεις μικρόφωνο, φίλε μου. Λοιπόν, καλωσορίζουμε στο επόμενο επεισόδιο. Την τελευταία φορά είχαμε μιλήσει με τον φίλο μας τον Παντελή αν θα ξαναφεύγαμε από Ελλάδα. Σήμερα γυρίζουμε σε αυτό το ερώτημα από την άλλη μεριά και έχουμε έναν άλλο φίλο από την άλλη μεριά, αυτή τη φορά από Ελλάδα. Και αυτή τη φορά κάποιον με ένα ειδικό βάρος, θα έλεγα, γιατί είναι εκτός από πολύ καλός φίλος, είναι και καθηγητής πανεπιστημίου. Και θα μας πει τώρα αν αυτός έκανε λάθος που έμεινε στην Ελλάδα. Γιατί εντάξει, κάποιοι φύγαμε, κάποιοι μείνανε. Και δεν θα είναι συνέντευξη, θα είναι μια κουβέντα μεταξύ φίλων. Απλώς το θέμα μας ήταν αυτό. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σου, φίλε μου Δημήτρη. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε ακούω και μιλάμε μέσα από αυτή την πολύ διαφορετική οδό. Να απολογηθώ αρχικά γιατί τεχνολογικά, παρότι θεωρώ τον εαυτό μου τουλάχιστον επαρκή, λίγο σήμερα τα πράγματα δεν πήγανε πολύ καλά, οπότε με βλέπετε λίγο με αυτό το setup. Αλλά ίσως αν έρθουν άλλες φορές δεσμεύομαι να είμαι λίγο πιο επαρκής ως προς την τεχνολογική υποστήριξη. Έτσι, δεν πειράζει. Είναι το πρώτο podcast για σένα. Για μένα είναι το τρίτο τέλος πάντων που κάνουμε τώρα. Δεν ξέρω αν θα είναι το τρίτο που θα βγούμε. Αλλά είναι λογικό. Τα πρώτα podcast, τα πρώτα έχω δει και σε άλλους, είναι αυτά που δεν τα δείχνει σε κανένα. Τα κρατάς για τον εαυτό σου μόνο και μόνο για training. Αλλά δεν πειράζει. Ποτέ δεν ξέρεις. Είναι και λίγο αυθεντικό, Γιάννη. Λοιπόν, εγώ να σου πω για την Ελλάδα, θα συνεχίσουμε το θέμα που είχα πιάσει με τον Παντελή, όπως είπαμε, από την ανάποδη. Θα ήθελα την άποψή σου, εσύ που είσαι στην Ελλάδα και έχεις μείνει εκεί. Εγώ βλέπω την Ελλάδα μέσα από τις διακοπές μου, μέσα από ένα πρίσμα νοσταλγίας και ένα πρίσμα, αν θες, και το τι θα γινόταν αν έμενα στην Ελλάδα. Και βλέπω τις ειδήσεις, βλέπω τα social media. Εσύ, εντάξει, το ζεις καθημερινά. Εκεί πέρα είσαι τόσα χρόνια, όσα χρόνια εγώ Αγγλία, εσύ έχεις μείνει Ελλάδα. Πώς είναι για σένα η πραγματικότητα σαν καθηγητής, σαν εργαζόμενος, ας μην το πάμε σε καθηγητής, σαν εργαζόμενος στην Ελλάδα, σαν μια καθημερινότητα που ζεις με όλα αυτά που, ας πούμε, εγώ τα βλέπω σαν εξωτερικός παρατηρητής πλέον. Εσύ, εντάξει, δεν θέλω να μου κάνεις μια οικονομική, κοινωνική, πολιτική ανάλυση, αλλά εσύ σαν Γιάννης πώς βλέπεις τα πράγματα εκεί πέρα στην Ελλάδα και αν θες και μέσα από το πρίσμα πώς συγκρίνεις που έφυγα, άμα θες έτσι να το δούμε. Τώρα έβαλες πάρα πολλά πράγματα στο τραπέζι και ουσιαστικά αυτό δεν ξέρω αν είναι μία ερώτηση και αν κάποιος μπορεί να απαντήσει έτσι εύκολα και γρήγορα. Η αλήθεια είναι ότι στα τραπέζια, στα ούζα και στις ρετσίνες που έρχεσαι όταν επιστρέφεις από Αγγλία έχουμε κάνει πάρα πολλές συζητήσεις πάνω σε αυτό το κομμάτι. Άρα λοιπόν έχουμε ζυμωθεί μεταξύ μας ίσως λίγο σε αυτή την ερώτηση και τελικά νομίζω ότι αυτό που εγώ έχω καταλήξει και θέλω να το καταθέσω έτσι στη συζήτησή μας είναι ότι η ερώτηση, το δίλημμα έκανα καλά που έφυγα, έκανα καλά που έμεινα, είναι καλό να γυρίσω, είναι καλό να φύγω, έχει λίγο να κάνει με πάρα πολλά layers που κάποιος πρέπει να λάβει υπόψη του. Ναι. Αυτά τα layers κάποια είναι κοινά για όλους και κάποια είναι ειδικά για τον καθένα. Ας πούμε, ένα layer του να μείνεις ή του να φύγεις είναι το τι υπάρχει εδώ στην Ελλάδα ή το τι υπάρχει στο μέρος που έχεις να πας. Αυτό είναι κάτι το οποίο αυτοί που μένουν εδώ το βιώνουν κοινώς, αυτοί που φεύγουν επίσης το βιώνουν κοινώς. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποια άλλα ειδικά χαρακτηριστικά του καθενός που έχουν να κάνουν με το αν υπάρχει κάτι το οποίο τον δεσμεύει εδώ, μια οικογένεια που χρειάζεται, ξέρω εγώ, περίθαλψη ίσως. Αν έχει κάποιος εργασία ή δεν έχει εργασία, πόσο καλή είναι η εργασία ή πόσο μέτρια είναι η εργασία. Στη δικιά μου περίπτωση, τότε που υπήρχε πολύ μεγάλη συζήτηση στη γενιά μας το να φύγουμε ή να μην φύγουμε, εγώ γνώρισα τη γυναίκα της ζωής μου, την οποία παντρεύτηκα συνέχεια. Άρα λοιπόν τότε εκείνη την περίοδο δεν σκεφτόμουν να αλλάξω τη ζωή μου σε αυτό το κομμάτι, γιατί είχα ξεκινήσει να το σταθεροποιώ. Και λέω αυτό το παράδειγμα για να δείξω πόσο προσωποποιημένη είναι τελικά όλη αυτή η συζήτηση, Ναι. και πόσο διαφορετικές απαντήσεις ή ερωτήσεις υπάρχουν, ας πούμε, σε αυτό το κομμάτι. Είναι υποκειμενικό τελείως, έτσι, αυτό θες να πεις. Λέω ότι υπάρχουν αντικειμενικά στοιχεία τα οποία όλοι τα βιώνουν. Ξέρεις ότι αν μείνεις στην Ελλάδα θα πληρώνεις λιγότερο από το να φύγεις στο εξωτερικό. Μιλάμε για έναν άνθρωπο, ας πούμε, που έχει κάνει κάποιες σπουδές όπως ήμουνα εγώ. Αλλά υπάρχουν και ισχυρά προσωπικά δεδομένα και στοιχεία τα οποία
Μάλιστα, όχι μόνο παίζουν σαν από άνθρωπο σε άνθρωπο, αλλά παίζουν και στην χρονική στιγμή που τους συμβαίνουν. Τώρα μπορεί να έχω την περίθαλψη, ξέρω εγώ, του μπαμπά μου, αλλά πριν από 10 χρόνια να μην την είχα. Ή το αντίστροφο. Άρα λοιπόν αυτό ήταν το πρώτο γενικό, έτσι, πολύ γρήγορο εισαγωγικό που ήθελα να πω προς την ερώτησή σου. Τώρα, ως προς τα μένα, επειδή δεν έχουμε κάνει αυτή τη συζήτηση, όπως είπα, δεν τέθηκε πάρα πολύ γρήγορα το ερώτημα για μένα, πάρα πολύ συχνά και δυνατά το ερώτημα για το αν θα φύγω ή θα μείνω. Ήταν καθόλου καν ερώτημα, νομίζω δεν ήταν στην περίπτωση σου καν δίλημμα αν θα φύγεις. Όχι, δεν ήταν, γιατί εκτός από τα προσωπικά τα οποία υπήρχαν εκείνη την περίοδο που έφυγες εσύ, εγώ είχα διοριστεί, όπως είπες, στο Πανεπιστήμιο, είχα εκλεγεί στο Πανεπιστήμιο μάλλον και περίμενα το διορισμό μου, ο οποίος λόγω της οικονομικής κρίσης άργησε και 4 χρόνια να συμβεί. Εκλέχτηκα το 2011 και διορίστηκα το 2014. Wow. Τέλος 14. Ναι, περίμενα 3 χρόνια. Είχα βέβαια δουλειά και είχε καλύτερα αμοιβόμενη από το Πανεπιστήμιο δουλειά εδώ στη Θεσσαλονίκη. Απλά αυτά όμως είχαν να κάνουν με μένα. Δεν είχαν να κάνουν με τη γενικότερη κατάσταση στη χώρα. Από εκεί και πέρα μετά μπήκα στο Πανεπιστήμιο. Ο στόχος μου ήταν να κάνω την ακαδημαϊκή καριέρα. Ο μισθός δεν ήταν καλός. Έτσι, δηλαδή μπήκα λίγο να δω και θα ήθελα να το πω αυτό. Ναι. Ποιος ήταν ο πρώτος μου μισθός όταν μπήκα στο Πανεπιστήμιο? Πόσο? Ήταν 1.069 ευρώ. Wow. Καθαρά ή μεικτά? Ναι, καθαρά. Και θα πω, επειδή πάλι το κοίταξα αυτό, όταν άφησα τη δουλειά μου για να έρθω στο Πανεπιστήμιο, έπαιρνα έναν χι μισθό. Σαν ελεύθερος επαγγελματίας, έτσι. Δούλευα σε έναν οργανισμό. Μάλιστα. Δούλευα σε έναν οργανισμό. Δεν ήμουν ελεύθερος επαγγελματίας. Σαν ελεύθερος επαγγελματίας δούλευα, αλλά δούλευα σε έναν οργανισμό. Ναι. Απλά θέλω να πω ότι τα χρήματα που έπαιρνα σε αυτόν τον οργανισμό τα έφτασα στο Πανεπιστήμιο ονομαστικά μετά από 10 χρόνια. Φοβερό. Ναι. Απλά ήθελα να δείξω με αυτό πόσο τελικά ότι και κάποιος άνθρωπος κάνει τις επιλογές όχι με βάση απολύτως τα αριθμητικά νούμερα στο κεφάλι του, αλλά ένα αφήγημα που μπορεί να έχει, ένα πάθος που μπορεί να έχει, γιατί το να επιλέξει και πανεπιστημιακή καριέρα μπορεί να ακούγεται καλό, ένα καλό επάγγελμα για την Ελλάδα, αλλά και αυτό θέλει το χρόνο του, θέλει χρόνια για να φτάσει σε έναν καλύτερο μισθό σε σχέση με το μέσο όρο στην Ελλάδα. Ναι. Και ξαναλέω, πέρασαν 10 χρόνια για να φτάσω ονομαστικά τα χρήματα που έπαιρνα το 2014 στον οργανισμό. Τώρα βέβαια είναι καλύτερα, σίγουρα είναι πολύ καλύτερα από έναν μέσο μισθό που μπορεί να πάρει κάποιος στην Ελλάδα. Και υπό αυτό το πρίσμα και το κριτήριο πολλές φορές με κατηγορείς και καλά κάνεις, ότι μην κοιτάς τα πράγματα πώς είναι γενικά, ειδικά στην Ελλάδα. Εσύ, ας πούμε, είσαι ένας από τους θεωρητικά πέρα από το μέσο αμοιβόμενους μισθωτούς, έτσι, γιατί μιλάμε τώρα για μισθωτή εργασία. Εντάξει, με σένα μιλάω, εσένα θα ρωτάω. Φυσικά, αν μιλούσα με κάποιον άλλον, θα έπαιρνα μια άλλη εμπειρία. Αλλά νομίζω και η δικιά σου εμπειρία είναι αρκετά σημαντική, γιατί και δεν είναι πολύ συνηθισμένο να μιλάς κάθε μέρα με κάποιον καθηγητή, πανεπιστημίου κιόλας. Αλλά και είναι και ενδιαφέρον αυτό που μας λες, ότι ποτέ δεν πέρασε από το μυαλό σου να φύγεις. Ήταν για πολλούς λόγους και αυτό είναι φυσικά είναι η μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων που δεν σκέφτονται να φύγουν. Και είναι και λυπηρό που εγώ αναγκάστηκα να φύγω. Εντάξει, ήθελα να φύγω βέβαια, όπως είπα και στο προηγούμενο podcast, αλλά με πολλούς τρόπους αναγκάστηκα κιόλας να φύγω. Δεν ξέρω αν θα έφευγαν όλα, ήταν καλά και ρόδινα στην Ελλάδα και αν είχα ακόμα δουλειά. Αλλά γενικά, σαν εμπειρία στην Ελλάδα, εντάξει, θα πούμε τώρα παροχημένα πράγματα ίσως, αλλά εσύ πώς βλέπεις γενικά την πορεία της Ελλάδος από την κρίση μέχρι τώρα σε σχέση με γραφειοκρατία, σε σχέση με πρόοδο τεχνολογική, τεχνοκρατική? Σίγουρα έχουν γίνει κάποια βήματα. Αλλά εντάξει, εγώ σαν εξωτερικός παρατηρητής, ίσως και με ένα κινησμό θα σου πω, είμαστε ακόμα η Ελλάδα 100 χρόνια πίσω. Εσύ με τη δική σου εμπειρία θα μου πεις ποια πραγματικότητα βλέπεις. Κοίταξε, εμένα Δημήτρη, αυτό που με προβληματίζει πιο πολύ απ' όλα δεν είναι το που είμαστε τώρα, αλλά γιατί δεν έχουμε καταφέρει να δώσουμε την απίστευτη δυναμική που θα έπρεπε ίσως να έχουμε δώσει μέχρι τώρα. Θα μοιραστώ, ας πούμε, μια ιστορία την οποία τη θεωρώ πολύ έτσι ενδεικτική για το τι κατά την άποψή μου θα έπρεπε να κάνει η Ελλάδα. Ως γνωστόν, η Ελλάδα έχει σημαντικό background στο κομμάτι των εκπαιδευόμενων ανθρώπων. Δηλαδή είμαστε γενικά ένας λαός
που θέλουμε τα παιδιά μας να σπουδάσουν, να αποκτήσουν δεξιότητες κτλ. Αυτό το έχουμε διαχρονικά. Ναι. Ένας γνωστός μας, ο αδερφός του, κάποια στιγμή αποφάσισε ότι δεν μπορούσε να δουλέψει στην Ελλάδα και πήγε στην Τσεχία, στην Πράγα. Εκεί λοιπόν είχαν πάρει κάποιες παλιές αποθήκες από το πρώην μπλοκ, το σοβιετικό κτλ. Που είχαν εκεί, τις έκαναν με χρήματα της εκεί κυβέρνησης hubs και πλέον με φορολογικά κίνητρα, εδώ και 10 χρόνια, πηγαίνουν και εγκαθίστανται εταιρείες πληροφορικής, μεγάλες εταιρείες πληροφορικής, από την Αγγλία, από τη Γερμανία, και εκεί μαζεύονται λοιπόν και υπάρχει ένα τεράστιο οικοσύστημα ανάπτυξης γνώσης κτλ. Χωρίς να υπάρχει πολύ μεγάλη επένδυση. Δηλαδή, δεν χτίσαν οι άνθρωποι νοσοκομεία ή ξέρω εγώ, πράγματα τα οποία χρειάζονται τεράστιες υποδομές. Και λέω, γιατί δεν μπορούμε αυτό το πράγμα να το κάνουμε στην Ελλάδα. Εκεί νομίζω ότι είναι η δικιά μου μεγάλη, αν θέλεις, η μεγάλη κριτική για το γιατί δεν έχουμε καταφέρει να φτάσουμε καλύτερα από αυτό που είμαστε. Τώρα, ζώντας καθημερινά στην Ελλάδα, μπορώ να σου πω ότι κάποια πράγματα έχουν γίνει. Απλά δεν ξέρω εάν με βάση αυτό που ζήσαμε, τη σφαλιάρα που φάγαμε, την χρεοκοπία που ζήσαμε, εάν αυτό που κάνουμε τελικά σαν χώρα είναι το καλύτερο ή θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει και 30 πράγματα παραπάνω ή 100 πράγματα παραπάνω. Είναι δεδομένο ότι αν, τρακάρεις στην οδήγηση, για να πούμε και κάτι σχετικό με το αντικείμενό μου, ή πας να τρακάρεις στην οδήγηση, μετά το σκέφτεσαι λίγο διαφορετικά. Άρα λοιπόν τι συγκρίνουμε? Συγκρίνουμε έναν οδηγό που πήγε να τρακάρει ή τράκαρε και μετά οδηγά πιο προσεκτικά? Ναι, θα οδηγάει κατά πάσα πιθανότητα, θα οδηγά πιο προσεκτικά. Άρα το να συγκρίνεις αυτό με το προηγούμενο θα σου δείξει μια βελτίωση. Ή έπρεπε να δεις, έναν οδηγό ο οποίος έκανε εκπαίδευση, πλήρωσε ένα πρόστιμο, ελέγχει τακτικά την ακοή του, τα μάτια του, τα αντανακλαστικά του. Κατάλαβες τι λέω? Νομίζω γίνεται κατανοητός με το παράδειγμα. Δηλαδή, ναι, μια βελτίωση υπάρχει, αλλά τι σημαίνει αυτό? Ναι. Να πάρω το παράδειγμα που λες για το αυτοκίνητο, να κάνω και εγώ μια παρομοίωση τέτοια. Νομίζω ότι γενικά η Ελλάδα ξεχνάνε πολύ, βέβαια, εντάξει, δεν θέλω να δικαιολογήσω κανέναν. Υπάρχουν πολλά αρνητικά στην Ελλάδα, αλλά ξεχνάμε ίσως ότι πάντα ήταν μια πολύ φτωχή χώρα. Δηλαδή, το αμάξι της Ελλάδας ήταν πάντα ένα μικρό καραχτυπημένο λάντα, και πήγαινε τσούκου-τσούκου. Ήρθε και η κρίση, ας πάρουμε μετά τους πολέμους. Ήρθε μετά η κρίση, αυτό το αμάξι διαλύθηκε, ο οδηγός βγήκαν έξω και τον έδερναν αδυσόπιτα. Και εντάξει, προσπάθησε μετά με το ίδιο το τρακαρισμένο το λάντα να κάνει κάποια βήματα παραπάνω. Απλώς το θέμα είναι ότι βλέπεις πλέον ότι η κριτική, νομίζω, που γίνεται και ορθά γίνεται από πολλούς οικονομολόγους, και δεν το παίζει ο οικονομολόγος, έτσι. Απλώς αυτό που βλέπω είναι ότι ενώ άλλες χώρες που εμείς λέγαμε παραδοσιακά ότι ήμασταν καλύτεροι, ξέρω εγώ, βλέπε Βουλγαρία, που ήταν σε χειρότερη κατάσταση από εμάς αντικειμενικά, οικονομικά, έχουν κάνει πολλά περισσότερα βήματα με τα ίδια resources available που είχαμε και εμείς, σαν Ευρωπαϊκή Ένωση. Απλώς αυτοί τα κάνανε τα βήματα. Εμείς δεν τα κάνουμε για 100.000 λόγους που μπορούμε να αναλύσουμε σε άλλα podcast ίσως. Αλλά αυτό νομίζω είναι η κριτική που τουλάχιστον εγώ ασκώ και αυτή που ασκούμε όλοι όσοι είμαστε έξω. Γιατί, εντάξει, εμείς που είμαστε έξω, πολλοί από την Ελλάδα ίσως λένε, εντάξει, εσείς τι μιλάτε τώρα, είστε έξω, έχετε λεφτά, δεν χρειάζεται να λέτε τίποτα, ούτε καν να ψηφίζετε δεν χρειάζεται. Εγώ δεν συμφωνώ με όλα αυτά. Εγώ πιστεύω ότι έχουμε και εμείς ένα stake στην Ελλάδα και οι γονείς μας είναι εκεί, οι φίλοι μας είναι εκεί πέρα, οπότε σίγουρα μας ενδιαφέρει. Και νομίζω ότι μπορούμε να ασκούμε κριτική. Καλοπροαίρετη θες, κακοπροαίρετη, δεν ξέρω, κριτική είναι. Απλώς εμείς ίσως έχουμε και ένα παράπονο μεγαλύτερο, γιατί εμείς φύγαμε εξαιτίας αυτού του τρακαρισμένου αυτοκινήτου που βγαίνανε και το δέρνο να το βγήκαμε και εμάς μας δίρανε μεταφορικά και αναγκαστήκαμε να φύγουμε. Αυτή είναι τουλάχιστον η άποψή μου και η παρομοίωση με το αυτοκίνητο που θέλω να κάνω. Εσένα τώρα, Γιάννη, στην Ελλάδα που μου είπες ότι εντάξει, σε κρατάει η οικογένεια, η δουλειά, η νοοτροπία, δεν είπες ποτέ ότι θα φύγεις. Τι θα χρειαζόταν, τι θα άλλαζε στη δικιά σου νοοτροπία, αν άλλαζε κάτι ποτέ, για να πεις τέλος, εγώ για μένα δεν μπορώ εδώ πέρα να ζήσω, φεύγω, παίρνω την οικογένεια, παίρνω τα παιδιά μου και δεν αντέχω άλλο, πάω κάπου, πάω να κάνω κάτι άλλο γιατί δεν γίνεται. Εντάξει, βέβαια, ίσως είναι πολύ αόριστο και μη ρεαλιστικό το ερώτημα για σένα, αλλά
όπου εσύ βάλε κάποιον φίλο σου, βάλε κάποιον συγγενή σου, βάλε κάποιον που ξέρεις. Τι πιστεύεις θα έκανε κάποιον, αν όχι εσένα, να πει, έστω και τώρα, μετά από τόσο χρόνια που θεωρητικά έχετε φάει το αγκούρι στην Ελλάδα, να πει φεύγω? Κοίταξε, πάλι νομίζω η απάντηση που μπορεί να δώσει κάποιος είναι με βάση τα δικά του ατομικά χαρακτηριστικά και δυνατότητες. Έτσι. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να συνεχίσει να βλέπει ένα κράτος το οποίο δεν του παρέχει, ας πούμε, την απόλυτη ασφάλεια ή, ξέρω εγώ, βλέπει σκάνδαλα ή βλέπει πράγματα τα οποία διαφθορά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι κάτι το οποίο υπήρχε και στο παρελθόν. Ναι. Και υπάρχει και σε άλλα πιο πολιτισμένα κράτη, οπότε αυτό μπορεί να τον κρατάει εδώ. Εγώ νομίζω ότι αυτό το οποίο θα έκανε πολύ κόσμο, συντηρητικό κόσμο, να αποφασίσει να φύγει από την Ελλάδα, είναι νομίζω η συνέχιση της εγκαθίδρυσης, η συνέχιση της εγκαθίδρυσης, γιατί είναι μια διαδικασία που πηγαίνει από γενιά σε γενιά, γι' αυτό το λέω η συνέχιση της εγκαθίδρυσης, ότι για να πετύχεις κάτι δεν θα πρέπει να προσπαθήσεις. Εάν αυτό αλλάξει στην Ελλάδα, από γενιά σε γενιά, νομίζω ότι θα ισχυροποιηθούν ακόμα περισσότερο οι δεσμοί του μένω στην Ελλάδα. Αλλά αν, ας πούμε, συνεχίσουμε και λειτουργούμε με μια λογική ότι έλα μωρέ κάποιος θα υπάρχει σε μια γωνία ο οποίος θα μας λύσει το πρόβλημα ή την παρανομία που έχουμε κάνει, νομίζω ότι αυτό θα κάνει τους δεσμούς του μένω εδώ να χαλάνε όλο και περισσότερο. Για μένα το να φύγω από την Ελλάδα και να φύγει όλη μου η οικογένεια αυτή τη στιγμή είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Η αλήθεια είναι το συζητάμε με τη γυναίκα μου, γιατί ξέρετε, εμείς στο πανεπιστήμιο ανά 6 χρόνια μπορούμε να παίρνουμε τα λεγόμενα sabbaticals και να φεύγουμε. Και πάντα λέγαμε, τα sabbaticals είναι 1 χρόνο στον οποίο μπορείς να φύγεις από το πανεπιστήμιο και να πας στο εξωτερικό για να κάτσεις για 1 χρόνο. Ανά 6 χρόνια δικαιούσε 1 χρονιά. Ναι, βέβαια, και μάλιστα πληρώνεσαι το διπλάσιο του μισθού σου. Είναι ένας... ναι. Ακούγεται ωραίο. Το θέμα είναι ότι όλες τις προηγούμενες εξαετίες που είχα τη δυνατότητα να πάρω sabbatical, για κάποιους λόγους δεν έπαιρνα. Και τώρα βλέπουμε με τη γυναίκα μου που το συζητάμε ότι όσο φτάνουμε πάλι σε αυτές τις εξαετίες και το συζητάμε, οι δεσμοί ελευθερίας μας γίνονται από μηδαμινή έως ελάχιστη έως αρνητική. Αρνητική, ναι. Δηλαδή, η γυναίκα μου έπιασε... Λόγω των παιδιών, Κυρίως το ότι η γυναίκα μου έπιασε δουλειά. Το έχει τώρα 3-4 χρόνια που έτσι συστηματικά δουλεύει, οπότε δεν είναι τόσο εύκολο να δουλεύει εξ αποστάσεως. Πρέπει να βρίσκεται στη δουλειά της. Και το πιο σημαντικό, όπως έθεσες και εσύ, είναι τα παιδιά. Τα οποία λες ότι για 1 χρόνο θα μπορούσα να τα εκθέσω σε ένα διαφορετικό περιβάλλον, τώρα που είναι μικρά. Αλλά βλέπω ότι αν, ας πούμε, περάσουν άλλα 2 χρόνια και ο μικρός ξεκινήσει, πηγαίνει δημοτικό, εκεί νομίζω ότι τα πράγματα θα γίνουν ακόμα πιο δύσκολα. Ακόμα πιο δύσκολα. Άρα... Ναι. Αυτό είναι ένα θέμα, το έχω γράψει και στο blog, ότι γενικά όταν είσαι σε πάνω από τα 40-45 που είμαστε εμείς και έχεις μικρά παιδιά, πώς είναι η ζωή σου, ρε παιδί μου, είναι λίγο... Που πλέον ίσως έχεις μια ελευθερία, εσύ σαν Γιάννης ή εγώ σαν Δημήτρης, να κάνουμε κάποια πράγματα, αλλά έχουμε μετά άλλες δεσμεύσεις που δεν μας επιτρέπουν να τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Εσύ, εγώ ευτυχώς. Αντικειμενικά, εμένα το παιδί μου έχει μεγαλώσει, οπότε είμαι σε άλλη φάση με σένα. Και σε άλλη φάση και με τον Παντελή που γι' αυτός έχει πολύ μικρά παιδιά. Γι' αυτό λέω ότι όλες αυτές οι συζητήσεις έχουν να κάνουν με τόσους παραμέτρους, με τα παιδιά σου, με τα ανήψια σου, με τους γονείς σου, με τα αδέρφια σου, με τις δουλειές σου, με την τρέλα που κουβαλάς, με το πόσο σου αρέσει να βγαίνεις έξω από την comfort zone σου ή όχι, αν είσαι διατεθειμένος να πληρώσεις το κόστος για όλη αυτή την... Εσύ σαν Γιάννης, όχι αντικειμενικά, εσύ θα έφυγες ποτέ, αν σου έλεγε γυναίκα σου πάμε, φύγαμε. Εσύ σαν Γιάννης θα έφυγες? Κοίταξε, ήθελα να σου πω ότι το sabbatical που συζητάμε δεν έχει καμία σχέση με το φεύγω, έτσι, γιατί το sabbatical είναι μια διαδικασία στην οποία πηγαίνεις, κάνεις μια διερευνητική του τι ακριβώς συμβαίνει σε 1 ή σε 2 ή σε 5 χώρες και επιστρέφεις πάλι στο καβούκι σου, έτσι.
Εγώ νομίζω, Δημήτρη, ότι έτσι όπως είναι η ζωή μου, όταν δεν πήρα την απόφαση να φύγω σε προηγούμενα χρόνια που ίσως ήταν πιο εύκολα τα πράγματα, νομίζω ότι τώρα τα πράγματα για μένα είναι απαγορευτικά. Έτσι όπως είναι τώρα τα πράγματα. Έτσι. Το τι θα συμβεί μετά από κάποια χρόνια δεν το γνωρίζω, αλλά δεν νομίζω ότι η απόφασή μου θα είναι λόγω του ότι στην Ελλάδα τα πράγματα κατέρευσαν. Ναι. Ναι, αυτό δεν νομίζω ότι τελικά θα συμβεί, γιατί δεν κατερεύσαμε τότε, πριν από 10 χρόνια. Όταν εννοώ κατάρρευση, δεν εννοώ κοινωνική κατάρρευση. Αυτό εννοώ κατάρρευση, έτσι, γιατί και τότε πάρα πολλοί άνθρωποι πήγανε στο όριο της φτώχειας, είχαν 1002 ζητήματα, έτσι. Αλλά όταν εννοώ κατάρρευση, εννοώ κοινωνική κατάρρευση. Να μην υπάρχουν νοσοκομεία, να μην υπάρχουν σχολεία, τέτοιου τύπου. Καλά, ναι, και το να φύγεις από την Ελλάδα δεν είναι η μόνη λύση, έτσι. Ίσως θα έλεγα ότι είναι η έσχατη λύση. Ειδικά τώρα που φαίνεται τα πράγματα ίσως λίγο, όχι καλυτερεύουν, αλλά είναι σίγουρα καλύτερα από τότε. Δεν ξέρω αν είναι όλα τέλεια και ρόδινα, που φαντάζομαι δεν είναι. Ούτε εδώ στην Αγγλία είναι, εννοείται. Αλλά νομίζω ναι, το να φύγεις είναι ίσως και μια. Δηλαδή για δύο λόγους εγώ θα έφευγα από μια χώρα, ή ξέρω αν δεν έβλεπες καμία άλλη εναλλακτική και ήθελες κιόλας να δοκιμάσεις κάτι στο εξωτερικό, ή ήθελες να δοκιμάσεις την τύχη σου, ή αν θα πας εγώ στο Ντουμπάι και σου προσφέρουν 10.000 το μήνα. Και λες γιατί όχι, ας πάω να βγάλω 2-3 χρόνια να βγάλω πολλά λεφτά και ας γυρίσω. Για αυτούς τους λόγους. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι η μόνη λύση το να φύγεις. Σίγουρα, δηλαδή αλλιώς θα το κάναν όλοι και δεν είναι σίγουρα εύκολο. Έτσι. Δεν θέλω να ευλογήσω τα γένια μου, αλλά νομίζω ότι είναι και μια πολύ πολύ μεγάλη απόφαση και όχι και σίγουρα εύκολη. Και σίγουρα όχι η μόνη λύση. Και πάλι ο καθένας όλα αυτά τα κάνει με βάση το ευρύτερο περιβάλλον του. Ας πούμε, εγώ σου το έχω πει και σε κατηδία συζητήσεις που έχουμε κάνει. Στο δικό μου ευρύτερο επαγγελματικό περιβάλλον συναντάω την αντίστροφη κατεύθυνση. Γιατί βλέπουμε τώρα θέσεις καθηγητές που είναι στο εξωτερικό και κάνουν τα χαρτιά τους να έρθουν στο πανεπιστήμιο. Και πριν με ρωτήσουν από κάτω στα σχόλια, ναι, αλλά αν τελικά τις παίρνουν τις θέσεις, σε κατά πολύ μεγάλο ποσοστό υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι διεκδικούν και παίρνουν τις θέσεις εδώ, στα ελληνικά πανεπιστήμια. Και το κρίσιμο κομμάτι, το οποίο πρέπει να το καταθέσω, είναι τα παιδιά. Δηλαδή, εκεί που αλλάζει, που βλέπω εγώ, ως αφήγημα, ως συζήτηση, εκεί που αλλάζει η ιστορία είναι όχι εγώ που θα μεγαλώσω, γιατί εγώ μπορεί να μεγαλώσω σε ένα περιβάλλον που ναι, κάνω ποδήλατο και πηγαίνω στη δουλειά μου και μου μιλάνε στον πληθυντικό και με πληρώνω στην ώρα μου. Εκεί που νομίζω ότι αλλάζει η ιστορία είναι το παιδί και όχι τόσο πολύ το ηθικό δίδυγμα που θα μεγαλώσει το παιδί μου, αν θα είναι με ελληνάκια ή ξέρω εγώ με βελγάκια. Είναι κυρίως το logistic κομμάτι. Δηλαδή, ναι. τι συμβαίνει. Το babysitting. Το babysitting. Τι συμβαίνει αν το παιδί αρρωστήσει, αν κάνει, δηλαδή, αν εκεί δεν υπάρχει ένας παππούς, μια γιαγιά, ένας άνθρωπος της δικιάς μας εμπιστοσύνης, ο οποίος μπορεί να βοηθήσει, θα γίνει 1, θα γίνει 3, θα γίνει 5, αλλά νομίζω ότι αυτό από ένα σημείο και μετά αρχίζει λίγο και δυσκολεύει. Βέβαια, υπάρχει και η άλλη άποψη ότι, εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι μια γκρίζα περίοδος 4-5 ετών και υπομένεις λίγο τα άσχημα για 4-5 χρόνια, αλλά μετά το παιδί σου που θα πάει ξέρω εγώ, στο δημοτικό, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, στο εξωτερικό, θα πάρει όλα αυτά τα benefits, ας πούμε. Είναι ένα νόμισμα που έχει πάρα πολλές όψεις και πάλι θα πω δεν υπάρχει μία ή άλλη άποψη, γι' αυτό και υπάρχει και πάρα πολλή συζήτηση και debate και στο ίντερνετ, στο διαδίκτυο και όλο αυτό, έτσι. Εγώ σαν Πανθόνα, εντάξει, μπορώ να σου πω ότι όταν ήρθα Αγγλία με 1 χρονό ήταν ο μικρός, 1,5. Εντάξει, ήταν δύσκολα όπως είπες, τα 4-5 χρόνια τα πρώτα ήταν πολύ δύσκολα. Μόνοι μας δεν είχαμε κανέναν, έτσι. Άρα δεν είναι αδύνατο. Δεν το λέω, δεν το παίζω ηρώς, αλλά πως δεν είναι αδύνατο. Απλώς σίγουρα κι εγώ θα ήθελα σίγουρα να είχα μια γιαγιά και ένα παππού εδώ και καταλαβαίνω 100% τον λόγο να πάει κάποιος πίσω στην Ελλάδα. Απλώς θα ήταν ενδιαφέρον όλοι αυτοί που γυρνάνε Ελλάδα, καθηγητές ή μη, να απαντήσουν αν είχαν δουλέψει ποτέ Ελλάδα ή απλώς η πρώτη τους δουλειά ήταν έξω και γύρισαν Ελλάδα. Αυτό θα ήθελα να το συζητήσουμε σε ένα άλλο podcast. Γιατί κάποιος να γυρίσει Ελλάδα. Αλλά ας πάμε σε κάτι άλλο τώρα. Έτσι πιο προσωπικό. Εγώ όταν έφυγα τότε, πριν πόσα χρόνια, 14-15 χρόνια, τι σκέφτηκες, ήταν θέμα λύπης που φεύγει ο Δημήτρης ότι θα χάσω το φίλο μου, ήταν λύπης, αχ τον καημένο το Δημήτρη, ήτανε ζήλια, ήτανε αχ τι ωραία πάει αυτός και δουλεύει τώρα και εμείς είμαστε εδώ πέρα τρώμε τα. Ναι.
Πώς θυμάσαι εκείνη την εποχή? Επειδή εσύ πάντα ήσουν ένας τύπος που έκανε διάφορα. Θυμάμαι το κλασικό σου ταξίδι στην Ιταλία όσο ήμασταν φοιτητές που πήγες εκεί για 2 μήνες σε ένα γυροκομείο, σε ένα ίδρυμα εκεί που σου λέγανε δέσε μου τα κορδόνια και τα λοιπά και έλεγα τι κάνει αυτός τώρα, γιατί είμαστε φοιτητές, τι πάει και κάνει ας πούμε. Ήσουνα δηλαδή ένας τύπος λίγο διαφορετικός αυτό το κομμάτι σε μένα. Εγώ για να σου πω την αλήθεια όταν έφυγες το είχα βάλει στο μυαλό μου ότι ο Δημήτρης θα γυρίσει και μάλιστα θα γυρίσει και σχετικά γρήγορα. Ναι. Ναι, έτσι νόμιζα. Ναι, νόμιζα ότι ήταν ας πούμε μία κίνηση. Δεν το έχεις πει αυτό. Ναι, δεν σου το έχω πει. Δεν είχα στο μυαλό μου ότι. Γι' αυτό και δεν στεναχωρήθηκα, να σου πω την αλήθεια, τότε. Και άρχισα να στεναχωριέμαι και άρχισα να σου το λέω ότι στεναχωριέμαι όσο περνούσαν τα χρόνια. Που σου έγραφα, ας πούμε, θυμάσαι διάφορα ας πούμε, στο Viber που σου έλεγα άντε ρε Δημήτρη, τι κάνεις, κρίμα, λείπεις και αυτά κτλ. Γιατί ποτέ δεν πίστευα ότι θα είναι μια απόφαση που θα είναι μόνιμη για σένα. Γιατί βασικά πίστευα ότι κάποια στιγμή και ακόμα και αν βρεις κάτι εκεί να δουλέψεις, ακόμα και αν πάτε να δουλέψετε μαζί, κάποια στιγμή θα έρθει ας πούμε μια διερεύνηση και πρόταση από την Ελλάδα, η οποία ας πούμε θα γυρίσει το παιχνίδι και θα γυρίσετε τελικά εδώ. Αλλά τελικά φάνηκε ότι ήταν κάτι τόσο πολύ ισχυρό για σένα, αυτό που το ήθελες τόσο πολύ, που όσο περνούσαν τα χρόνια, όσο σε έβλεπα να αλλάζει δουλειές εύκολα, μία στην άλλη. Πλέον δεν είναι τόσο εύκολο. Ναι, οκ, εντάξει, αλλά η κίνηση να αγοράσεις αυτοκίνητο, μετά ξέρω εγώ το σπίτι σου, αυτά, δηλαδή ναι. άρχισες να κάνεις πράγματα τα οποία είναι πράγματα που σε βιδώνουν σε μια περιοχή. Αλλά στην αρχή πώς βλέπεις τη ζωή στην Αγγλία, γενικά, μέσα από το δικό μου μάτια, πώς τη βλέπεις τη ζωή εδώ πέρα? Κοίταξε, αυτά που σου λέω εγώ. Αυτό λοιπόν που νομίζω εγώ είναι ότι υπάρχει μια νότα νοσταλγίας, όπως είπα και προηγουμένως, όμως νομίζω ότι έτσι όπως βλέπω και από πράγματα που δεν μου λες, απλά μου δείχνεις. Ναι. Νομίζω ότι έχεις μια καλύτερη ποιότητα ζωής από άποψη χρημάτων, από άποψη ηρεμίας, σε σχέση με το τι συμβαίνει στην Ελλάδα γενικά ή το πώς φαντάζομαι εγώ ότι θα ήσουν εσύ στην Ελλάδα. Τώρα μιλάω σαν Δημήτρης, έτσι, με βάση τα πτυχία σας, και εσένα και της γυναίκας σου, την όρεξή σας για δουλειά, το πόσο καριερίστες θέλετε να είστε ή όχι. Νομίζω ότι το πρόσημο σε αυτό το κομμάτι είναι πάρα πολύ θετικό για σένα. Ενδιαφέρον. Βλέπω δηλαδή πώς κινείσαι, πώς κάνεις. Ενδιαφέρον, γιατί εγώ έχω άλλη άποψη. Εγώ έχω άλλη άποψη ότι νομίζω εσείς στην Ελλάδα που είστε περνάτε πιο καλά. Και οικονομικά και απ' όλα. Έτσι αυτή είναι η δικιά μου εντύπωση κάθε φορά που έρχομαι Ελλάδα, τέλος πάντων. Ότι εσείς στην Ελλάδα πραγματικά όλο υπάρχει μια γκρίνια και μια μιζέρια, και όχι από σένα. Γενικά, στην περιορίωσα ατμόσφαιρα. Αλλά αυτό που βλέπω εγώ δεν είναι κάτι τέτοιο. Εντάξει. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Κοίταξε να δεις. Πάλι ξαναλέω, με ρώτησες ο Δημήτρης. Ναι, όχι, απλώς ήθελα να πω κι εγώ. Ο Δημήτρης που είναι στην Αγγλία βλέπει 10 συναυλίες το χρόνο. Ο Δημήτρης, αν έμενε στην Ελλάδα, δεν θα βλέπει 10 συναυλίες το χρόνο. Κατάλαβες τι λέω? Ναι, κατάλαβα. Κατάλαβα πώς το λες. Ναι, εδώ μπορώ να σου πω ότι οι ταβέρνες είναι γεμάτες. Από αυτό το πρίσμα, η Ελλάδα δεν νικέται. Αλλά είναι μόνο αυτό. Τι πιστεύεις λοιπόν ότι έχασα από την Ελλάδα μένοντας στην Αγγλία 14-15 χρόνια? Τι πιστεύεις ήταν τα πράγματα τα πιο σημαντικά που έχασα από την Ελλάδα? Και εντάξει, εκτός από την ταβέρνα που και εμένα μου λείπει. Εντάξει, έχασες τους φίλους σου, ναι. Με την έννοια ότι ρε παιδί μου, εντάξει, προφανέστατα δεν μπορούμε να βρισκόμαστε τόσο συχνά. Δηλαδή αυτό μας λείπει και εμάς που μείναμε εδώ, έτσι. Και ξέρεις, η φιλία, νομίζω ότι για μας που ήμασταν από το δημοτικό, από το σχολείο μαζί, από το Λύκειο, έχει πολύ μεγάλη σημασία και έννοια. Γιατί αλλιώς είσαι ο φίλος στα 20 μετά το σχολείο, στα 25, στα 30, στα 35, στα 40 με παιδιά, με. Δηλαδή αυτό χάθηκε υπό μία έννοια.
Τώρα, το άλλο, αυτό που έχεις χάσει, ναι, είναι μια φιλοσοφία ζωής που δεν ξέρω αν την κυνηγούσες. Δηλαδή τώρα, οι άνθρωποι που μας ακούνε δεν γνωρίζουν, ας πούμε, ότι ο Δημήτρης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πήγε, ας πούμε, σε μια συναυλία και του άρεσε πάρα πολύ το γεγονός ότι περίμεναν στην ουρά για να μπουν στην συναυλία. Μου έκανε εντύπωση. Εντάξει, εμένα, ας πούμε, αυτό, ναι, αυτό με αφήνει αδιάφορο. Αν θέλεις κιόλας, θέλω, ας πούμε, να γίνεται και ένας τζέρτζελος περιμένοντας να μπει σε μια συναυλία. Είσαι πιο αναρχικός από μένα. Όχι, δεν είμαι πιο αναρχικός, απλά είναι κάτι το οποίο δείχνει το χαρακτήρα του καθενός. Δηλαδή, του Δημήτρη του αρέσει η τάξη. Δηλαδή, ταιριάζει πιο πολύ ο χαρακτήρας μου στην Αγγλία και θα συμφωνήσω 1000% σε αυτό. Ναι. Έχει να κάνει με το χαρακτήρα του καθενός, ρε παιδί μου. Και είναι πράγματα που τα βρήκε στην Αγγλία. Μπορεί να μην τα βλέπεις κάπου αλλού, έτσι. Ναι. Τι έχεις χάσει, εντάξει. Νομίζω ότι μόνο ότι έχει να κάνει με θέματα που έχουν να κάνουν με την οικογένεια, την παρέα. Ναι. Αυτά. Κατά τα άλλα δεν έχεις χάσει πολλά. Βέβαια, αυτό που οφείλω και στο έχω πει και προσωπικά είναι ότι από μια ηλικία και μετά, ειδικά όταν φτιάξει οικογένεια, όλο αυτό το αφήγημα των φίλων που κάνεις την τρελή παρέα και γουστάρεις και κάτι δεν υπάρχει. Έτσι, γιατί μπαίνεις σε ένα κομμάτι υποχρεώσεων της οικογένειας, τουλάχιστον έτσι όπως το ζω εγώ τώρα που έχω μικρά παιδιά, που ο χρόνος που έχεις για να πιεις μια μπύρα, να πιεις ένα ούζο ή ξέρω εγώ να βγεις έξω είναι από ελάχιστος ως μηδενικός, έτσι. Ναι. Άρα και αυτό είναι μια φούσκα που υπάρχει ότι ενώ στην Ελλάδα που θα έχεις τους φίλους σου. Εντάξει, δεν ισχύει. Οι άνθρωποι που έχουν οικογένεια στην Ελλάδα και δουλεύουν και αυτά κτλ. Ο χρόνος τους είναι πάρα πολύ περιορισμένος. Τρέχουν πίσω από τις υποχρεώσεις. Ναι. Εμένα πάντως αυτό που πιστεύω που θα μου λείπει και θα ζηλεύω που το έχετε εσείς που έχετε μείνει, εσύ που έχεις μείνει στην Ελλάδα, είναι σίγουρα αυτό το πράγμα που και εμείς όταν είχαμε το μικρό δεν είχαμε καμία βοήθεια και θα ήθελα και εγώ πάρα πολύ να είχα βοήθεια, αλλά το ζηλεύω αυτό το πράγμα. Και επίσης ζηλεύω. Ναι, εμείς έχουμε πάρα πολύ βοήθεια σε αυτό. Ναι. Και εντάξει, δεν είναι όλοι βέβαια σε και εσένα τυχεροί. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι στην Ελλάδα που δεν έχουν πάλι βοήθεια. Αλλά εντάξει, εμείς μιλάμε για μας δύο τώρα. Και γενικά νομίζω στην Ελλάδα η πλειοψηφία έχει βοήθεια. Είναι πολύ έντονη η έννοια της οικογένειας, έτσι, και όλοι να βοηθήσουν. Και είναι ωραίο αυτό το πράγμα. Και επίσης αυτό που κάπως μου λείπει και θέλω να το αναπτύξουμε και σε ένα άλλο επεισόδιο, άμα γίνεται, είναι για το πώς μεγαλώνουν τα παιδιά μας. Δηλαδή αυτό νομίζω το ζηλεύω για το γιο μου. Δηλαδή που βλέπω πώς μεγαλώνει εδώ στην Αγγλία, εντάξει, που δεν είμαστε και μέσα στην πόλη, είμαστε γύρω στα περίχωρα του Λονδίνου και δεν θα βγει έξω, δεν θα είναι έξω συνέχεια με τους φίλους του, δεν θα έχει να πάει, να το πω έτσι απλά, στην καφετέρια ή κάπου να βγει. Θα μου πεις, είσαι στο Λονδίνο, μπορεί να πάει οπουδήποτε τώρα. Ναι, εντάξει, στα 15, 16, 17 θα μπορεί να πηγαίνει στο Λονδίνο. Χαίρομαι πολύ, αλλά αυτή η παιδικότητα, αυτό τουλάχιστον ίσως το λέω για μια νοσταλγία δικιά μου που έχω στο μυαλό μου πώς μεγάλωσα εγώ. Αλλά και όταν έρχομαι Ελλάδα, βλέπω έξω τα παιδάκια, στην Καλαμαριά, στον πεζόδρομο, είναι όλοι έξω, ωραίος καιρός, με τις παρέες τους. Αυτό ας πούμε δεν το έχει ζήσει ο γιος μου εδώ πέρα τόσο πολύ. Ίσως το 5-10%. Αυτό ζηλεύω εγώ. Πάλι είναι ένα νόμισμα δύο απόψεων όμως, έτσι. Γιατί εγώ που βλέπω το γιο σου, ας πούμε, και βλέπω έναν teenager διαφορετικό από τον teenager που είναι, ας πούμε, στην Ελλάδα. Ναι. Θυμάμαι τώρα πρόσφατα, πριν από 2-3 μέρες, γιατί τυχαίνει τα πατρικά μας εκεί που μέναμε, δηλαδή με τους γονείς μας, είναι και πάρα πολύ κοντά στην ίδια οδό με τον Δημήτρη. Είδα, ας πούμε, κάτι νεαρούς σε ένα παγκάκι, με μαύρα ρούχα, να πίνουν ενεργειακά ποτά, να καπνίζουν. Ναι. Και ήταν πιτσιρίκια. Καλά. Και έκανα αυτή τη σκέψη για το γιο σου. Δηλαδή, και αυτό που περιγράφω τώρα για τους Έλληνες που μας ακούνε, το μαύρα ρούχα, κουκούλα, μουσική στο τέρμα και ενεργειακά ποτά και τσιγάρα κτλ. Είναι κάτι το οποίο είναι δεδομένο ότι το βλέπουν σαν εικόνα. Έτσι. Δηλαδή είναι μια εικόνα της νεολαίας που υπάρχει τώρα. Όπως πώς εμείς ακούγαμε, ας πούμε, rock και metal. Τώρα, ας πούμε, υπάρχει αυτή η εικόνα, η οποία είναι απαράδεκτη. Είναι απαράδεκτη σαν εικόνα, γιατί φαίνεται σε αυτή την όψη των παιδιών να έχει χαθεί η παιδικότητα. Καταλαβες. Άρα να την κάνουμε αυτή τη συζήτηση σε άλλη συζήτηση που θες να κάνουμε. Ναι. Γιατί, ας πούμε, και ξαναλέω πάλι, έχει να κάνει με το τι ζει ο καθένας. Ας πούμε, εμείς αυτή την περίοδο κοιτάμε τι θα κάνουμε με το παιδί μας, αν θα πάει δημόσιο, ιδιωτικό, και κάνουμε συζητήσεις αριστερά-δεξιά. Και λέω, ας πούμε, κοίταξε να δεις, ο Δημήτρης δεν την έχει αυτή τη συζήτηση στην Αγγλία.
Ναι, για τα σχολεία δεν την είχαμε. Κοίτα, εντάξει. Σίγουρα τα ιδιωτικά και εδώ καλύτερα είναι. Αλλά ας την κάνουμε αυτή τη συζήτηση σε άλλο επεισόδιο, φίλε Γιάννη. Ωραία. Ναι. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω για πρώτη επαφή έτσι ήταν πολύ καλή και πολύ επικοδομητική. Λίγο αμηχανία υπήρχε, αλλά θα το διορθώσουμε αυτό στη συνέχεια. Η αμηχανία που υπάρχει είναι γιατί συνομιλούν δύο φίλοι που ο ένας έχει μεταφέρει τον άλλον στο σπίτι του στα φοιτητικά χρόνια ή μετά τα φοιτητικά χρόνια σχεδόν στο όριο της μέθης, όπως δηλαδή οι φυσιολογικοί άνθρωποι στην Ελλάδα ζουν, και τώρα πρέπει να κάνουν αυτή τη συνομιλία με ένα διαφορετικό φίλτρο. Γι' αυτό υπάρχει αμηχανία, αλλά εντάξει, θα το λύσουμε αυτό, θα το βρούμε. Θα το βρούμε. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Λοιπόν, και εγώ χάρηκα που σ' άκουσα. Φιλιά πολλά και σε περιμένουμε να έρθει στην Ελλάδα για τις διακοπές του καλοκαιριού. Καλά, θα τα πούμε και πριν το καλοκαίρι. Θα κάνουμε για άλλο επεισόδιο. Σε δεσμεύω για κάθε εβδομάδα επεισόδιο. Ωραία. Έγινε, γεια. Φιλάκια πολλά. Χαιρετισμούς.